Πάντοτε στο βάθος του Ορθοδόξου Ναού, πίσω από την Αγία Τράπεζα, βρίσκεται ο Εσταυρωμένος. Την πιο ιερή και επίσημη μέρα της Μεγάλης Εβδομάδος, τη Μεγάλη Παρασκευή, τότε που η Εκκλησία συγκλονισμένη ζει τα άχραντα πάθη του, ο Εσταυρωμένος είναι στο κέντρο του ναού. Τον έχουν φέρει εκεί με πολλή ευλάβεια και με τρεμάμενα χέρια οι αδελφοί συμπρεσβύτεροι. Τον περιστοιχίζουν με βαθιά συγκίνηση τα πλήθη των πιστών που θα σπεύσουν να ασπαστούν τους αχράντους του πόδας και να αποθέσουν στη βάση του σταυρού του τα μοίρα της ευγνωμοσύνης τους και τις ελπίδες των καρδιών τους. Στο σταυρό είναι προσιλωμένος ο Χριστός και ο Χριστός είναι ο ενανθρωπίσας Υιός και Λόγος του Θεού. Είναι Θεός αληθινός εκ Θεού αληθινού. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος διδάσκει στην προσκολασαής επιστολή, στο 2ο κεφάλαιο, στίχος 9. Εν αυτό κατοικεί παν το πλήρωμα της θεότητος σωματικός. Στο Χριστό κατοικεί ολόκληρη θεότητα. Κατοικεί η θεότητα μέσα στο σώμα και στην ανθρωπίνη φύση που προσέλαβε δια της ενανθρωπίσεώς του. Σε αυτό το συγκεκριμένο άνθρωπο που έζησε μια συγκεκριμένη εποχή, σε ένα συγκεκριμένο τόπο, κατοικεί το πλήρωμα της θεότητος, όλος ο Πανάγιος Θεός. Ο Χριστός είναι ο Θεός. Επομένως, ο εσταυρωμένος Χριστός είναι ο εσταυρωμένος Θεός. Το λέει και σε άλλο σημείο της δασκαλίας του ο Απόστολος Παύλος. Θεός είναι εν Χριστώ κόσμον καταλάσσον εαυτό. Ο Θεός είναι ενωμένος με τον Χριστό. Συνεπώς ο θάνατος του Χριστού δεν υπήρξε θάνατος απλού ανθρώπου, αλλά του Θεανθρώπου. Και πάνω στο σταυρό ο Θεός ήταν ενωμένος με τον σταυρωμένο Χριστό, που συμφιλίωνε την ώρα εκείνη τον κόσμο με τον εαυτόν του. Μη λογιζόμενος αυτής τα παραπτώματα αυτών, καθώς έδωκε πλήρη άφεση και δεν λογάριαζε πλέον στους ανθρώπους τα αμαρτήματά τους, μας λέει στη Δευτέρα προς Κορινθίους ο Αρνοβάμων Παύλος, στο 5ο κεφάλαιο, στο στίχο 10. Για την οτροπία του κόσμου βέβαια, ο σταυρωμένος Θεός είναι σκάνδαλον και μορία. Είναι κάτι απαράδεκτο και κατανόητο, διότι δεν είναι δυνατόν να γίνει κατανοητό πώς ο παντοδύναμος και πανένδοξος Θεός φτάνει σε αυτό το σημείο της έσχατης αδυναμίας και της άκρας ταπεινώσεως. Το μυαλό δεν το χωράει. Η Εκκλησία όμως διακηρύττει με κάθε βεβαιότητα την ακλόνητη πίστη της ότι ο Πάσχων Χριστός είναι ο Θεός. Γι' αυτό και ο Ιερός Υμνογράφος ψάλλει «Σήμερον ο Δεσπότης της κτίσεως παρίσταται Πιλάτο και σταυρό παραδίδοται ο κτίστης των απάντων». Είναι από το στιχηρό ιδιόμελο του εσπερινού της Μεγάλης Παρασκευής. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού και Θεός, ο ομοούσιος με τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα, ο προαιώνιος, ο άναρχος, ο δημιουργός του σύμπαντος κόσμου, η σοφία του Πατρός, ο Παντοκράτορ Κύριος, ο παντοδύναμος και παντέλειος Θεός, είναι εκείνος ο οποίος σταυρώνεται επάνω στο σταυρό δια του τελείου ανθρώπου Ιησού Χριστού, γιατί είναι στη μία υπόσταση του Θεού Λόγου ενωμένη η Θεία Φύσης και η ανθρωπίνη φύση. Αυτή είναι η τόλμη της αληθείας. Αυτή είναι η πίστη της Εκκλησίας μας. Βέβαια, ο Θεός δεν πάσχει, αλλά πάσχει ο ενωμένος με τον Θεόν άνθρωπος, Ιησούς Χριστός. Αδελφοί μου αγαπητοί, όλοι πρέπει να προσέξουμε. Όλα αυτά έτσι συμβαίνουν.
διότι στο πρόσωπο του Θεού Λόγου ενώνονται αχώριστα, αδιέρετα, ασύγχυτα, άτρεπτα η Θεία με την ανθρώπινη φύση, η θεότητα με την ανθρωπότητα. Και όπως είπαμε, η θεότητα δεν πεθαίνει, δεν πάσχει, δεν σταυρώνεται, δεν μπορεί να μαστιγωθεί, δεν μπορεί να δεχθεί τις πληγές από τα καρφιά και να υποφέρει με τον οποιοδήποτε τρόπο. Κατά το άχραντο πάθος του Κυρίου, όπως μας λέγει το τροπάριον της 6ης οδής του κανόνος του Μεγάλου Σαββάτου του Όρθρου, η θεότης απαθής διέμεινε. Επειδή όμως ήταν αχώριστα συνδεδεμένη με την ανθρωπίνη φύση, όλα όσα υπέμεινε η ανθρωπίνη φύση τα αντιλαμβάνεται πληρέστατα και η Θεία. Υπέφερε ο Χριστός ως άνθρωπος, αλλά ο Χριστός, επειδή είναι ένας και ο αυτός τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος, όσα υπέφερε ο άνθρωπος, η Θεία Φύση τα αντιλαμβάνεται πληρέστατα. Πάσχει λοιπόν και υποφέρει, σταυρώνεται και πεθαίνει. Όλα αυτά τα υφίσταται όχι βέβαια κατά τη Θεία, αλλά κατά την ανθρωπίνη φύση του.